Μας ακούτε από τις 6 μέχρι τις 8. Είναι κοντά μας ο κύριος Κώστας Καλαϊτζίδης, Αντιπεριφερειάρχης Περιφερειακής Ενότητας Σημαθίας. Καλησπέρα κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Καλησπέρα κύριε Ριεθρόπουλε, αγαπητέ φίλε Κοσμά. Καταρχήν να ευχαριστήσω το Ράδιο Αντένα και σένα προσωπικά για το βήμα που μου δίνετε. Και τη Χρύσα Τριφωνίδου που είναι στην παρέα μας. Καλησπέρα σας κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Καλησπέρα σας. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, προχθές έγινε μια ανεπίσημη παράδοση στην κυκλοφορία, δόθηκε το τμήμα Νάουσα Πατρίδα. Γενικά έτσι όλος αυτός ο δρόμος πότε θα διεκπεριωθεί, υπάρχει κάποια πρόβλεψη? Ναι, όντως πριν λίγες μέρες δόθηκε στην κυκλοφορία το τμήμα του κάθε του άξονα της Εγνατίας Οδού Πατρίδας, Νάουσας. Βέβαια, στόχος μας είναι να ολοκληρωθεί η μελέτη του τμήματος Πατρίδα Μέση, που βρίσκεται σε εξέλιξη μέσω διεθνούς διαγωνισμού, και φυσικά να ξεκινήσει η κατασκευή του τμήματος Νάουσας Κίδρα. Ο δρόμος αυτός ξέρουμε ότι είναι, όλοι μας τουλάχιστον εδώ, είναι εθνικής στρατηγικής σημασίας. Ευελπιστώ ότι θα συγκράτουν και η κεντρική διοίκηση στην εξέβρεση πόρων πάνω απ' όλα. Είναι θέμα διοίκησης ή θέμα περιφέρειας και ένταξης στο ΕΣΠΑ? Είναι θέμα κεντρικής διοίκησης. Ουσιαστικά όλο το έργο προβλέπει τη σύνδεση από τη Σκίδρα έως την Κουλούρα. Είναι ο κάθετος άξενος που θα ενώνει την Ημαθία με την Εγνατία και βεβαίως και την Πέλα. Έτσι ακριβώς. Παράπλευρα υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις κύριε Καλαϊτζίδη, και σίγουρα αυτό θα συμβάλλει και στην ανάπτυξη της περιφέρειάς σας. Και οι ανθρώπινοι τα λέτε εσείς, γνωρίζετε ότι αυτός ο δρόμος θα δώσει μεγάλη πνοή όχι μόνο στις επιχειρήσεις αλλά και στους δύο εξαγωγικούς νομούς μας. Κύριε Καλαϊτζίδη, θα ήθελα λίγο να πάμε στους φίλους μας, τους αγρότες. Οι αγρότες αποχώρησαν από τα μπλόκα, ήταν κάποιες μέρες η κινητοποίηση. Βέβαια, οι κινητοποίησεις δεν είχαν την έκταση που είχαν τα παλιότερα χρόνια. Παρόλα αυτά, τα προβλήματά τους είναι πολλά. Τι πιστεύετε ότι είχε ως αποτέλεσμα όλη αυτή η κινητικότητα την οποία είδαμε? Φίλε, είναι παράνοια όλων των ελληνικών κυβερνήσεων των τελευταίων χρόνων που πριονίζουν το μοναδικό παραγωγικό κλάδο της οικονομίας μας, το πρωτογενείο τομέα. Και ο οποίος μπορεί να συμβάλλει άμεσα, κύριε Αντιπεριφέρεια. Βεβαίως, τα προβλήματα. Όπως και ο τουρισμός, έτσι και ο αγροτικός κόσμος είναι οι δύο τομείς που μπορούν να συμβάλλουν και αποτελεσματικά άμεσα. Ακριβώς. Κύριε Ριθρόπουλο, τα προβλήματα των αγροτών, αλλά και όχι μόνο, και όλων των μικρομεσαίων τάξεων που καταστρέφονται από φόρους και χαράτσια, δεν έχουν πλέον κομματικό χρώμα, που είναι κακό όταν είναι μπλε, καλό όταν είναι ροζ και αντιστρόφως. Εμείς με επικεφαλής τον Περιφερειάρχη μας, τον Απόστολο Τζικώστα, θα είμαστε στο πλευρό των αγροτών, τονίζοντας ότι δεν πάει άλλο. Αν εμφανιστεί και αυτός ο κλάδος, οι τιμές του καταναλωτή θα πάρουν καταρχήν τα ύψη. Δεν το καταλαβαίνουν αυτό ή μην πω τώρα. Ουσιαστικά οι αγρότες, τα ζητήματα τα τρία τα οποία θέσανε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, ήταν το φορολογικό, το ασφαλιστικό και το κόστος. Έτσι. Υπάρχει όμως και ένα άλλο πεδίο το οποίο τους ενδιαφέρει, οι τιμές τις οποίες πούλησα. Με βάση έτσι την ολοκλήρωση της περσινής χρονιάς, πώς τις αξιολογείτε τις τιμές που λάβανε στα προϊόντα, στα δέντρα, ροδάκινα, βερίκοκα, δαμάσκινα και ό,τι άλλο περιλαμβάνεται στην περιοχή σας, βαμβάκια, ακτινίδια? Είναι πάρα πολλά πια να πρωταναφέρουμε. Να πάμε λίγο κάπου αλλού. Είπαμε φορολογικό, ασφαλιστικό, δεν είναι μόνο αυτό. Και το 20% του ΦΠΑ που έχει ο αγρότης στα άχερα, κύριε Ριθρόπουλε. Το κόστος είναι αυτό, το είπαμε. Βεβαίως. Ναι. Είδατε κανένα να ζητήσει από την κυβέρνηση να θέσει βέτο στην Ευρωπαϊκή Ένωση εναντίον του εμπάρκου στη Ρωσία? Έχουμε καταστραφεί από το κλείσιμο της αγοράς αυτής. Γιατί δεν του τολμούν
οι συντοπίτες μας ευρωβουλευτές. Όλοι, όχι μόνο οι κυβερνητικοί. Τους το θέσατε αυτό, κύριε Αντιπεριφερειάρχε, τους βουλευτές του νομού? Τι απαντήσεις λάβατε? Η κεντρική Μακεδονία παράγει το 26% του ΑΕΠ του πρωτογενούς τομέα στη χώρα μας. Γνωστό είναι ότι η ρωσική αγορά έπαιρνε το 45% από το ταχύνο μας. Τι απαντήσεις λάβατε από τους βουλευτές, τους τοπικούς εδώ, με τους οποίους συνεργάζεστε, κύριε Αντιπεριφερειάρχε? Κύριε Κοσμά, εντάξει, είναι, το ρίχνουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο το θέμα αυτό, αλλά και εμείς πλέον πού να βρούμε νέες αγορές? Ο αγρότης δεν μπορεί να ανταπεξέλθει πλέον, να ανταγωνιστεί τον αγρότη από την Ιταλία, από την Ισπανία, όταν δεν έχει παροχές. Ένα άλλο ζήτημα που αφορά τον αγροτικό κόσμο, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, έχει να κάνει με τις αποζημιώσεις. Παλιότερα ήταν αρκετά τα χρήματα τα οποία διέθετε ο ΕΛΓΑ. Σήμερα, από ό,τι βλέπω, υπάρχει γρίνια, υπάρχει μια δισκαμψία στο όλο ζήτημα. Φίλε Κοσμά, ο ΕΛΓΑ προσωπικά από πριν 3 χρόνια ήξερε ότι είχε ταμείο 300 εκατομμύρια ευρώ και οι υποχρεώσεις του ήταν περίπου στα 3 δις. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τώρα τι αποζημίωση να δώσει σήμερα ο ΕΛΓΑ. Είμαστε με τις χαλαζοπτές που είχαμε, που είχαμε το πρόβλημα με τα αεροπλάνα που δεν συγκονόντουσαν. Τυχαίο αυτό? Τι να πω. Κύριε Καλαϊτζίδη, η Χρύσα Τριφωνίδου, τι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει, τι πρέπει να γίνει? Μπορεί να μας βοηθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ή πρέπει να στραφούμε κάπου αλλού? Κύριε Χρύσα, η Ευρωπαϊκή Ένωση βεβαίως οφείλει να μας υποστηρίξει και να μας στηρίξει. Εντάξει, πρώτα, όπως προείπα, να γίνει κάτι με το εμπάρκο στη ρωσική αγορά. Έτσι. Πρέπει αυτό το εμπάρκο να κλείσει. Είναι καταστροφή για την κεντρική Μακεδονία, για την Ιμαθία. Για το Ροδάκινο, για το Βερίκοκο, για το Κεράσι, όλα μας τα προϊόντα εκεί τα στέλναμε τα περισσότερα. Και βέβαια το ότι υπάρχει θέμα με την παραγωγή, υπάρχει θέμα και στα υπόλοιπα, δηλαδή στην επεξεργασία φρούτων, όλες οι μονάδες, πέρα από την αγροτική παραγωγή, πάσχουν και άλλες μονάδες, έτσι δεν είναι? Οι εξαγωγικές, οι συνεταιρισμοί, οι εξαγωγικές εταιρείες, οι οποίες χρησιμοποιούν φρούτα για τις δραστηριότητές τους, έτσι δεν είναι? Από ό,τι ξέρω, εκεί στη Σκίδρα, στην Πέλα και γενικώς υπάρχουν και στην Ιμαθία συνεταιρισμοί αγροτικοί. Ακριβώς. Στην Ιμαθία έχουμε 14 ομάδες, οργανωμένες ομάδες παραγωγών. Στην Πέλα ξεκίνησε τώρα με μία. Οι επιχειρήσεις είναι πάρα πολλές και θα έλεγα ότι καθημερινά τις επισκέπτομαι και γνωρίζω τα προβλήματά τους. Μην ξεχνάμε ότι και εγώ επιχειρηματίας είμαι, επιχείρηση εξαγωγή έχω και εγώ. Τα προβλήματα είναι τουλάχιστον προς εμένα γνωστά. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, ένα άλλο ζήτημα το οποίο προκύπτει το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει να κάνει με τους δασικούς χάρτες. Δεν ξέρω αν έχει πέσει την αντίληψή σας, γιατί τώρα τελευταία έσκασε αυτό το θέμα. Παρατηρείται το γεγονός ότι πάρα πολλά κτήματα τα οποία τα καλλιεργούσαν οι αγρότες εμφανίζονται ως δασικοί χάρτες, με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι ενδεχομένως να χάσουν επιδοτήσεις, να μην είναι επιλέξιμα τα χωράφια. Το έχετε αντιμετωπίσει αυτό σε πρώτο στάδιο? Ναι, η περιφέρεια τώρα κινείται σε αυτό το θέμα, αλλά προσωπικά δεν το γνωρίζω καλά. Μάλιστα. Θα ήθελα να πάμε σε μια δήλωση την οποία έκανε ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου, ο οποίος μίλησε ότι για τη μη αξιοποίηση της αγοράς στην Κουλούρα κάποιοι ευθύνονται. Πώς τοποθετήστε πάνω σε αυτό, κύριε Αντιπεριφερειάρχα? Τι να πω εδώ. Από το 14 που ανέλαβα, κύριε Ερυθρόπουλε, την αρχή της αντιπεριφέρειας, είχα καλέσει όλους τους τότε βουλευτές κυβέρνησης και αντιπολίτευσης, τους δημάρχους, και τους επέβαλα να κατεβούμε στην Αθήνα.
να πάμε στο Υπουργείο Οικονομικών και όχι μόνο, και αυτό έγινε. Έχω μία σειρά εγγράφων για το τι έχουμε κάνει για το θέμα της αμάρτιας στην Βουλούρα από το 2014 και πόσα. Τα πάντα είναι στη διάθεσή σας, τα έγγραφα που έχω στείλει από εκεί και μετά στα Υπουργεία. Λοιπόν, δεν θέλω να πω, κύριε Κοσμά, αυτό που έγινε στο... Οπότε πού έχει σταματήσει αυτό το θέμα? Είναι θέμα Υπουργείου ότι δεν το έχει περπατήσει, δεν το έχει προχωρήσει? Κύριε Κοσμά, η περιφέρεια από την αρχή έκανε όλες τις προσπάθειες να μείνει όχι μόνο το τελωνείο εδώ στην Πόρια, αλλά να γίνουμε την κατάσταση και στην περιφερειακή αγορά και της Κουλούρας. Από εκεί και πέρα θέλει λεφτά. Έτσι, εκεί τα κουφάρια. Οπότε εκεί αρχίζει και κολλάει το πράγμα. Άμα θέλει λεφτά, η κυβέρνηση το αφήνει στην άκρη, από ό,τι φαίνεται, κυρία την Περιφερειάρχα. Αυτή τη στιγμή πια... Πάντως, οι προσπάθειες συνεχίζονται στην αξιοποίηση όλου εκείνου του χώρου. Και μου άρεσε αυτό που είπατε, κυρία την Περιφερειάρχα, ότι πήρατε όλους τους βουλευτές, το συζητήσατε μαζί τους και καλέσατε σε ένα ενωτικό κλίμα να το αντιμετωπίσετε όλοι μαζί. Νομίζω έτσι πρέπει να αντιμετωπίζετε τα προβλήματα. Αυτή τη στιγμή, ποια έργα τρέχουν, κύριε Περιφερειάρχα? Με την αγορά της Κουλούρας. Έχουμε σήμερα πολλούς σωτήρες, αποκτήσαμε θα έλεγα πολλούς σωτήρες στην Ιμαθία, αλλά μόνο στα λόγια και όχι σε έργα. Σας είπα από το 2014 που αναλάβαμε τη διοίκηση της περιφέρειας, της περιφερειακής ενότητας Ιμαθίας, έχω στείλει πάμπολα έγγραφα, ξαναλέω τα ίδια, στους αρμόδιους υπουργούς και στους και τις προηγούμενες και τις σημερινές κυβέρνησεις. Ότι σημαίνουμε στην παραχώρηση του τμήματος της για τη μετεγκατάσταση του ενοποιημένου τελωνείου Ιμαθίας και όλας της ιερίας. Τα έγγραφα, σας λέω, είναι στη διάθεση του καθενός. Από εκεί και πέρα οι προσπάθειές μας βέβαια συνεχίζονται. Μάλιστα. Όσο αφορά τα έργα τα οποία αυτή τη στιγμή εκτελούνται τα σημαντικότερα στην περιφερειακή ενότητα Ιμαθίας, θα θέλατε να μας αναφέρετε κάποια εξ αυτών, κύριε την Περιφερειάρχα? Ναι, βεβαίως. Αν όλα πάνε καλά, στα τέλη του 2017 μπορεί στα τέλη του 2017 να ολοκληρωθεί πάντα με χρηματοδότηση της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας το νέο Μουσείο των Εγών, το οποίο σίγουρα θα αποτελέσει και πρεσβευτή της ελληνικότητας της Μακεδονίας μας. Μαζί βέβαια με την αναστήλωση και του βασιλικού ανακτόρου και την έναρξη των ανασκαφών στη Μιέζα, παράλληλα με την αξιοποίηση της σχολής του Αριστοτέλη και φυσικά και με το διαδίκτυο. Οπότε βλέπω ότι δίνεται μεγάλη σημασία στον πολιτισμό, κύριε Καλιτζίδη. Βεβαίως. Ναι. Για τον δρόμο τον οποίο αναφέραμε πριν... Κύριε Ερυθρόπουλε, σε συνδυασμό και με το θρησκευτικό τουρισμό και τη Μονή της Παναγίας Δευρά, όπου κατασκευάζεται ο ναός προς τη μνήμη του Αγίου Λουκιά του Ρώσου, αναμένουμε έντονο ρεύμα τουριστών, κυρίως από τη Ρωσία. Εδώ βέβαια θέλω να ευχαριστήσω και το Σεβασμιότητο Μητροπολίτη μας, κύριο Παντελήμωνα, που έχει σημαντικές σχέσεις με τη ρωσική κυβέρνηση, αλλά και την κυρία Κοταρίδη, την προϊσταμένη της αρχαιοτήτων, που έχει αναδείξει τις αρχαιότητες και τα βυζαντινά μας μνημεία. Μάλιστα. Για τον δρόμο του... Επίσης, στοχεύουμε και στην κατασκευή σύγχρονου διοικητηρίου στον κόμπο της Εγνατίας, αφού η Μαθία είναι η μόνη περιφερειακή ενότητα γνωστό σε όλους που δεν διαθέτει ιδιωτικούς χώρους. Αυτό πότε υπάρχει κάποια μελέτη, θα ξεκινήσει, τι ακριβώς συμβαίνει? Γιατί πραγματικά οι συνθήκες κάτω από τις οποίες στεγάζεται η διοίκηση και οι υπηρεσίες της περιφερειακής ενότητας Ιμαθίας είναι, δεν επιτρέπεται τώρα να είναι αυτές. Θα έπρεπε να έχει το δικό της κτίριο, ένα σύγχρονο κτίριο, κάτι αντίστοιχο δηλαδή που απόκτησε η περιφέρεια, η κεντρική, σε κεντρικό επίπεδο και όπου τώρα μεταστεγάζονται οι υπηρεσίες. Ευελπιστώ ότι η μελέτη για το διοικητήριο
μέχρι τέλος του 2017 θα ολοκληρωθεί και από εκεί και πέρα θα δούμε πόρους. Καταλαβαίνετε, για κυριακές εγκαταστάσεις δεν υπάρχουν, δεν προβλέπεται μέσα από το ΕΣΠΑ χρηματοδότηση. Να γίνει το οτιδήποτε με χρηματοδότηση. Μάλιστα. Για κυριακές εγκαταστάσεις. Πάντως τη μελέτη θα την έχουμε έτοιμη έως το τέλος του 2017. Σχετικά με δικαστικό μέγαρο, κύριε Καλετζίδη. Δηλαδή, δεν το κατάλαβα, δικαστικό μέγαρο. Δίπλα στο δικαστικό μέγαρο. Η κατάσταση ποια είναι? Αυτή τη στιγμή ο χώρος που έχουμε είναι δίπλα και στο δικαστικό μέγαρο. Αλλά παράλληλα έχουμε και άλλες... έχουμε και άλλους χώρους, κύριε Βηθρόπουλο, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει το που θα είναι, αν είναι δίπλα στο δικαστικό μέγαρο ή στην Κουλούρα. Οπουδήποτε φτάνει να κάνουμε ένα δικητήριο. Πάντως, κύριε Καλαϊτζίδη, ήθελα να σας το πω με αφορμή αυτή την εκπομπή, ότι δεν έχω μπει σε ωραιότερο κτίριο από αυτό που έχει ο Δήμος σας, δηλαδή στη Βέρεια. Να. Εξαιρετικό. Σε σχέση με την... Παλιό σχολείο, το οποίο μετατράπηκε σε δημαρχείο. Με πίνακες ζωγραφικής. Δεν έχει σχέση όμως με την περιφέρεια. Όχι, αλλά μια και μιλάμε τώρα για τα... Κύριε Καλαϊτζίδη, θέλω λίγο ένα άλλο θέμα, το οποίο βέβαια δεν έχετε μια άμεση σχέση, αλλά νομίζω ότι ενδιαφέρεστε γι' αυτό, δεδομένου ότι αφορά πολλούς συμπολίτες σας. Δεδομένου ότι οι επιχειρήσεις του κυρίου Καρυπίδη, πρώην Αρβανιτίδη, κυρίως ήταν στο νομό Ημαθίας και υπάρχουν πάρα πολλά άτομα τα οποία σήμερα αγωνιούν. Έχετε κάποια πληροφόρηση τι θα γίνει με το μέλλον αυτών των επιχειρήσεων? Όχι, δεν έχω, κύριε Αλεξόπουλο. Δυστυχώς. Αυτό που ζητήσα εμείς από τοπικούς βουλευτές αλλά και από... τον Υπουργό κάτω, να πληρωθούν οι εργαζόμενοι. Από εκεί και πέρα δεν γνωρίζω για το μέλλον της επιχείρησης. Μάλιστα. Πριν πάντως, ναι. Με την ευκαιρία που μου δώσατε, κύριε Κοσμά, μέσα από το Ράδιο Αδένα, θέλω να πω που επίσης είναι γνωστό για τις ανάγκες που έχει η περιφερειακή ομάδα, η οποία είναι, είπαμε, πρώτη σε εξαγωγές ροδακίνου και όχι μόνο, αλλά και πρώτη σε όλη την Ελλάδα σε παραγωγή κρέατος. Όμως δεν έχουμε προσωπικό για να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Λείπουν γεωπόνοι, κτηνίατροι, τη στιγμή που τέτοιες ειδικότητες θα έλεγα πλεονάζουν σε άλλες περιοχές με το 1/10 της δικής μας παραγωγής. Οπότε υπάρχουν βασικές ελλείψεις προσωπικού στελέχωσης της Περιφερειακής Ενότητας Ημαθίας. Ακριβώς, σε γεωπόνους και εκτενίατρους. Μάλιστα. Επειδή σας είχα ρωτήσει προηγουμένως και ίσως ξεπεράσαμε το ερώτημα, αν θέλετε λίγο επαναλάβατε πότε προβλέπετε ο δρόμος Σκίδρα Κουλούρα να τελειώσει έτσι ολοκληρωτικά. Υπάρχει κάποιος προγραμματισμός? Όχι. Όχι. Οι απολωτριώσεις όλες έχουν γίνει, κύριε Αντιπεριφερειάρχη? Όχι. Από Νάουσα για Σκίδρα δεν έχει καμία απολωτρίωση μέχρι σήμερα. Γιατί είχα διαβάσει σχετικά με αυτό το κομμάτι Νάουσα Σκίδρα μια κινητικότητα που υπήρξε από μεριά Πέλλας πρόσφατα. Βέβαια, οι ανακοινώσεις τις οποίες βλέπουμε από τους βουλευτές ότι θα λυθούν τα προβλήματα τελευταία είναι πολλές. Δεν ξέρουμε πια να πρωτοσυγκρατήσουμε. Ας ελπίσουμε όμως ότι το εννοούνε και αυτά που λένε θα τα δούμε κάποια στιγμή. Δεν θέλω να γίνω μάντης κακών, αλλά μακάρι, τουλάχιστον εμείς λίγο μεγάλη ηλικιακά, να το δούμε αυτό τον κάθε το τηλεοπτικό. Από την Εγνατία μέχρι και την Έδεσα. Εδώ πρέπει να βάλουν όλα τα στήθια τους, γιατί πρέπει να εξευρεθούν πόροι κάτω από την κεντρική διοίκηση. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, πριν κλείσουμε, αν θέλετε κάτι να πείτε, να το ακούσουμε, πριν σας ευχαριστήσουμε. Τι να πω. Κάπου που νομίζετε ότι θα έπρεπε να το αγγίξουμε κάποιο θέμα και δεν το θέσαμε. Θα έλεγα ότι σε καιρούς κακούς έχω έρθει σε αυτή τη θέση.
η προσωπική μου αρχή είναι να υπερασπίζομαι καταρχήν την παραγωγική βάση της συμμαχίας και όχι τα κόμματα και τους υπουργούς. Αυτό κάνω. Καθένας μας έχει τη δική του διαδρομή και η δική μου ήταν πάντα φανερή και όχι υπόγεια. Τώρα αντιλαμβάνομαι ότι αυτή η προσπάθεια συναντά εμπόδια σε στεγανά πολλών δεκαετιών, ειδικά τώρα κάποιοι που ανέπεμπαν ύμνους, μπαίνοντας μάλιστα στις τοπικές κομματικές αλλά και επιτροπές στήριξης της κυβερνήσεως, που μέχρι σήμερα κατέστρεψαν τη χώρα. Επιτροπήσαμε μέχρι και τα φάξ των ελληνικών επιχειρήσεων που μετακαταστάθηκαν στα Βαλκάνια. Καλό θα ήταν να είναι λοιπόν προσεκτικοί, γιατί ο τόπος μας είναι μικρός και όλοι γνωριζόμαστε. Προσπάθειά μας για την περιφερειακή αγορά της Κουλούρας συνεχίζεται, όπως σας είπα πριν, πάντα σε αγαστή συνεργασία με τον Περιφερειάρχη μας, τον Απόστολο Τζικώστα, αλλά και το σύνολο, θα έλεγα, των τοπικών φορέων και οργανώσεων. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, πάντως ένα θέμα που βοήθησε λίγο τον αγροτικό κόσμο είχε να κάνει με την δωρεάν βοήθεια που διανέμεται, έτσι, ναι. Είναι κάτι που ξεκίνησε εδώ στην Αθήνα και εγώ θέλω να ευχαριστήσω τους υπαλλήλους μας που πραγματικά δεν κάνε πέρα από το ωράριό τους, δεν θα έλεγα καθημερινά, αλλά όποτε χρειάστηκε. Ακριβώς. Βέβαια το πρόγραμμα αυτό προέβλεπε και χώρους για προσενοικίες, ψυκτικούς, ακόμα και μεταφορές, και σε αυτό το κομμάτι, γι' αυτό και ευχαριστώ επιχειρήσεις που δώσανε χώρους, τους υπαλλήλους μας και όλους όσους βοήθησαν σε αυτό. Να σε ευχαριστήσουμε και εμείς, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, για αυτή τη σύντομη συνομιλία που είχαμε. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Ερυθρόπουλε, ευχαριστώ την κυρία Χρύσα. Καλό σας βράδυ, εύχομαι. Και εύχομαι να λυθούν τα προβλήματα. Και καλή δύναμη στην αντιμετώπιση των προβλημάτων. Να μην το βάζουμε κάτω, να έχουμε έτσι. Με αγώνα γίνονται όλα. Και θα τα καταφέρουμε. Οι πρόγονοι μας έχουν περάσει χειρότερα. Περάσανε πολέμους, σήμερα είναι η πόλεμη και ο πόλεμος. Και τώρα μάλλον σε οικονομικό πόλεμο ζούμε, κυρία Αντιπεριφερειάρχα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ αυτό το βράδυ και μας ενημερώσετε για τα προβλήματα της περιφέρειας. Εύχομαι και μία άλλη φορά να είστε κοντά μας.